Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μπακαλιάρο σκορδαλιά. Θα σας κάνω δύο σκορδαλιές, θα κάνω μία με πατάτα και μία με ψωμί, γιατί πολλοί μου ζητάτε είτε τη μία είτε την άλλη, οπότε σήμερα θα σας καλύψω και τα δύο τα γούστα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα, γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό να συνεχίσω. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσουμε με το ψωμί, έτσι, με τη σκορδαλιά με το ψωμί. Σε ένα πολυμίξερ, σε ένα πολυκόφτη, εάν δεν έχετε θα το κάνετε σταδιακά τόσο μεγάλο όσο έχω εγώ. Θα βάλουμε 4 έως 6 σκελίδες σκόρδο. Έτσι, μην το παρακάνετε, βέβαια αυτά είναι ανάλογα στα γούστα σας, πόσο καυτερό το θέλετε να γίνει η σκορδαλιά σας. 40 γραμμάρια ξύδι, 140 γραμμάρια ελαιόλαδο. Τα χτυπάμε να πορτοποιήσουμε το σκόρδο. Εκρηκτικός συνδυασμός. Λοιπόν, σε αυτή εδώ δεν θα βάλω καρύδι. Και δεν θα βάλω καρύδι γιατί έχουν πάρα πολύ αλλεργία. Έτσι, θα σας δείξω την άλλη συνταγή που θα βάλουμε και λίγο καρύδι. Εδώ για να πάρει λίγο χρώμα θα βάλετε λίγο από την κόρα την κάτω, έτσι, στο ψωμί. Είναι στραγγιγμένο 400 γραμμάρια. Εντάξει, το έχω μουλιάσει και το έχω στραγγίξει. Είναι στραγγισμένο 400 γραμμάρια. Θα βάλουμε μία ποσότητα μέσα για αρχή. Θα χτυπήσω. Θα βάλω και το υπόλοιπο μέσα. Τα υλικά που σας δίνω είναι ακριβώς, έτσι. Το μόνο που θα δοκιμάζετε είναι το αλάτι και το ξύδι. Αλάτι. Και πορτοποιούμε. Λοιπόν, καθαρίζουμε λίγο και το πολυκόφτη αλλά και τα πλαϊνά, έτσι, για να πορτοποιηθούν καλά όλα μας τα υλικά. Χτυπάμε για μισό λεπτό ακόμα. Θα δοκιμάσετε. Είναι πολύ καλή. Λίγο αλατάκι ακόμα θέλει. Προσέξτε τώρα. Εάν για οποιοδήποτε λόγο σας βγει καυτερή ή σας βγει πολύ σφιχτή, θα προσθέσετε ελαιόλαδο. Εάν σας βγει νερουλή, θα κάνετε λίγο ψωμάκι ακόμα, δηλαδή θα το βρέξετε λίγο ακόμα και θα το προσθέσετε στο μείγμα σας. Εντάξει. Μεταφέρουμε σε πιάτο. Βάζετε μεμβράνη και τη βάζετε στο ψυγείο. Εντάξει. Μην ξεχάσετε να βάλετε μεμβράνη, γιατί όταν θα ανοίγετε το ψυγείο θα πεθάνετε από τη μυρωδιά. Πάμε τώρα να σας δείξω και τη σκορδαλιά με πατάτα. Κλασικά 4 έως 6 σκελίδες σκόρδο. Εδώ μπορείτε να βάλετε και λίγο παραπάνω, γιατί η πατάτα είναι λίγο πιο γλυκιά και μπορείτε να παίξετε, δηλαδή να βάλετε ένα ακόμα κομμάτι σκόρδου. Βάλαμε το σκόρδο, 140 γραμμάρια ελαιόλαδο, 40 γραμμάρια ξύδι, 50 γραμμάρια καρύδια. Προσοχή, προσοχή, προσοχή σε αυτούς που έχουν αλλεργία. Το λέω και το ξαναλέω, γιατί υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που έχει αλλεργία στο καρύδι. Μην στείλετε κανένα στο νοσοκομείο. Χτυπάμε. Εδώ έχω 700 γραμμάρια πατάτες βρασμένες, έτσι. Έχω καθαρίσει τις πατάτες, τις έχω βάλει σε μια κατσαρόλα και τις έχω βράσει με μια κουταλιά αλάτι για 25 λεπτά. Λοιπόν, θα τις βάλουμε μέσα, θα βάλουμε κάποιες μέσα. Θα χτυπήσουμε. Επίσης,
έχω φυλάξει και νερό από το ζουμάκι που βράσαν οι πατάτες. Θα ρίξω όλες τις υπόλοιπες μέσα. Θα βάλω αλάτι και θα χτυπήσω. Μας ενδιαφέρει να καθαρίσουμε λίγο τα τυχώματα. Και εδώ τώρα είναι ανάλογα πόσο σφιχτή τη θέλετε, έτσι. Εγώ θα προσθέσω λίγο νεράκι και θα ξαναχτυπήσω. Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε με ένα κουταλάκι. Για μένα θέλει και άλλο ξύδι. Είναι αυτό που σας είπα στην αρχή, ότι η γεύση ανάλογα από άνθρωπο σε άνθρωπο διαφέρει. Έτσι, οπότε εγώ θα βάλω λίγο ξύδι ακόμα. Θα χτυπήσω. Το μεταφέρω και αυτό σε ένα πιάτο. Μεμβράνη, ψυγείο. Πάμε για τον μπακαλιάρο. Πριν ξεκινήσω για να σας πω για τον μπακαλιάρο, εδώ έχω κρατήσει νερό από τις πατάτες που έχω βράσει. Κρατήστε κι εσείς, γιατί όταν κρυώνει η σκορδαλιά με την πατάτα μερικές φορές φύγει, οπότε έχετε λίγο νεράκι, μπορείτε να διαλύσετε και να διορθώσετε τυχόν λάθος που μπορεί να έχει γίνει. Λοιπόν, πώς ξαλμυρίζουμε τον μπακαλιάρο? Βάλαμε χθες ένα άρθρο στο Zoli's Kitchen, οπότε μπορείτε να μπείτε μέσα και να δείτε πώς μπορείτε να τον ξαλμυρίσετε. Κόβουμε κομμάτια, εγώ έχω βγάλει και τα κόκαλα. Καλό είναι όταν έχετε μεγάλα κομμάτια σαν και αυτό εδώ να τα κόβετε στη μέση. Εντάξει. Χαϊδεύετε με το χέρι σας να δείτε αν υπάρχει κόκαλο. Αν έχει το βγάζετε. Τώρα έχω κόψει τον μπακαλιάρο μου, είναι έτοιμος. Πάμε να φτιάξουμε το κουρκούτι. Πάμε τώρα να φτιάξουμε το κουρκούτι. Εντάξει. Εδώ έχω μία συσκευασία αναψυκτικό σόδα. Είναι 330 γραμμάρια. Θα βάλω αλάτι. Λίγο κουρκουμά για χρώμα. Εδώ έχω 300 γραμμάρια αλεύρι και θα βάλω και ένα κουταλάκι του γλυκού baking powder. Ανακατεύω και το ρίχνω μέσα. Ανακατεύουμε καλά και θα ρίξουμε και 70 με 80 γραμμάρια νερό, γιατί θέλουμε έναν χυλό ο οποίος να είναι νερουλός. Μην φτιάξετε σκληρό χυλό, γιατί δεν θα σας ψηθεί καλά ο μπακαλιάρος. Οπότε στο αναψυκτικό θα προσθέσετε και λίγο νεράκι σαν υγρό. Βλέπετε πως πρέπει να είναι το κουρκούτι, νερουλό. Θα πάρουμε χαρτί κουζίνας και θα στεγνώσουμε τον μπακαλιάρο. Έτσι, είναι σημαντικό να τον στεγνώσετε. Λοιπόν, έχω βάλει σε ένα τηγάνι καλαμποκέλαιο, έτσι. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε σε λάδι. Εδώ έχω αλεύρι. Θα θωρακίσω καλά το μπακαλιάρο μου. Βλέπετε πως το κάνω. Θωρακίζω πολύ καλά. Τεινάζω λίγο. Τον βάζω στο κουρκούτι. Το αφήνω να στραγγίξει λίγο και ξεκινάμε. Καλό είναι όταν θα γυρίσετε να μην τον γυρίσετε με τσιμπίδα. Έτσι, αλευρώνω ένα κομμάτι. Αφήνω να ανέβει λίγο η θερμοκρασία του λαδιού επειδή έβαλα τον μπακαλιάρο μέσα. Και βάζω τώρα από την άλλη μεριά. Μην βάλετε άλλο, 3 κομμάτια φτάνουν να ξεκινήσει να τηγανίζει και θα συνεχίσουμε. Θα γυρίσω
όπως σας είπα με πυρούνι, γιατί το πυρούνι δεν πληγώνει τον μπακαλιάρο. Ειδικά όταν έχουμε χοντρά κομμάτια μπακαλιάρου, γυρνάμε συχνά για να τηγανιστεί καλά, εντάξει. Να ξέρετε ότι όσο γυρνάτε τον μπακαλιάρο και φεύγει η υγρασία από μέσα, γιατί πάντα κρατάει λόγω του νερού που τον έχουμε ξαλμυρίσει, όσο λοιπόν τον κρατάτε να μην πάρει χρώμα και τον τηγανίζετε, το κουρκούτι θα σας μένει πάντα τραγανό, έτσι, γιατί θα φύγει όλη η υγρασία και δεν θα μπορέσει να σας κοπανιάσει. Αυτό είναι ένα μυστικό το οποίο δεν το λένε, έτσι. Οπότε είστε από πάνω και συχνό γύρισμα. Σερβιρισμένο και έτοιμο, θα τον δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζώδης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!